Κυρίες και κύριοι, θα συνδέσουμε το θέμα του βίντεο με το επόμενο μας θέμα. Φιλοξενούμε τον κύριο Σάβα Χατζηξενοφόντος, ο οποίος θα μας παρουσιάσει μια δική του πολύ καλή εφεύρεση. Έναν ηλιακό φούρνο που είναι νικητής διαγωνισμού, που θα μας τα πει στη συνέχεια της εκπομπής, που πραγματικά δημιούργησε μια συνθήκη, αν θέλετε, για τα οικολογικά νοικοκυριά. Δημιούργησε λοιπόν κάτι τελείως διαφορετικό. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χατζηξενοφόντος, που είστε μαζί μας. Λοιπόν, είδαμε τι γίνεται, τι βραβεία έχουν πάρει για τις καινοτομίες, τη διαφορετικότητα που έχουν κάνει στην τεχνολογία και κάποιοι άλλοι εφευρέτες. Και θα ήθελα λοιπόν να μιλήσουμε για εσάς, να μάθει ο κόσμος από ποιο διαγωνισμό και πώς ξεκίνησε όλη η ιδέα με αυτό που βλέπουμε είναι η ηλιακή Είναι ο ηλιακός φούρνος, ο οποίος, επειδή κατάγομαι από τη Λάπιθο, τον ονομάζω και ψισταριά της Λαπίθου. Αυτό είναι αποτέλεσμα πολύχρονης έρευνας και ανάπτυξης. Δεν βγήκε έτσι ξαφνικά το συγκεκριμένο μοντέλο. Φτιάχνουμε διάφορα μοντέλα, και μεγάλα και μικρά, και αυτό προέκυψε για την ανάγκη να μπορεί να είναι κινητό. Δηλαδή μπορεί κάποιος να το πάρει μαζί του στη θάλασσα, στην εξοχή, στο σκάφος του, αν έχει σκάφος. Για μιλήστε μας λίγο. Πέρσι λάβαμε μέρος σε ένα διαγωνισμό ευρωπαϊκό μέσω του Chrysalis Leap και πήραμε το πρώτο βραβείο το εθνικό και πήγαμε στο Άμστερνταμ. Εντάξει, εκεί δεν καταφέραμε να πάμε στον τελικό, αλλά ήταν μια εξαιρετική εμπειρία και θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλη την ομάδα του Chrysalis Leap. Πώς ενημερωθήκατε εσείς για αυτή την ομάδα? Από ένα φίλο, ο οποίος με πήρε τηλέφωνο και μου λέει, Σάβα, μπορείς να κάνεις μια αίτηση, και νομίζω είναι καλή. Και σε αυτή την αίτηση είχατε παρουσιάσει τη φόρμουλα της ιδέας σας, έτσι? Ναι. Εκείνο ήταν ένα από τα μοντέλα που φτιάχνουμε, στο οποίο δουλεύουμε ακόμη. Υπάρχει ακόμη έρευνα να γίνει και δίνει τη δυνατότητα αποθήκευσης της θερμικής ηλιακής ενέργειας σε ειδικά κεραμικά, με σκοπό να χρησιμοποιηθούν το βράδυ για ψήσιμο. Διότι υπάρχουν χώρες τις οποίες η κουλτούρα τους είναι να ψήνουν το βράδυ το φαγητό. Και η δική μας κουλτούρα νομίζω ότι είναι και πολύ δική κοντά. μας, αλλά είναι μια σύγχρονη φουκού, όπως τη λέμε μπορούμε να την πούμε αντί φουκού. Έχουμε ένα άλλο μοντέλο που θα το ονομάζα φουκού. Αλλά αυτό είναι ένα ηλιακό φουρνάκι καλύτερα. Δηλαδή με αυτό μπορούμε να ψήσουμε από φασολάδα μέχρι κλέφτικο. Οπότε η φουκού είναι πιο πολύ για τη σούβλα. Έχουμε όμως μοντέλο που είναι αποκλειστικά για σούβλα. Θα δούμε και φωτογραφίες στη συνέχεια της εκπομπής για το πώς λειτουργεί και ένα σχετικό βίντεο που δείχνει τις εφαρμογές, αυτό που μας λέτε, από φασολάδα μέχρι οτιδήποτε άλλο. Και βλέπουμε αυτή τη στιγμή πώς φαίνεται ο ηλιακός φούρνος. Θέλω να μου πείτε πόσο καιρό σας πήρε αυτή η ιδέα για να μπορέσετε να την υλοποιήσετε στη μορφή που τη βλέπουμε εμείς. Πάρα πολλά χρόνια. Για να σας πω την αλήθεια, το πρώτο φουρνάκι, να το πω έτσι, ήταν μόλις 60 εκατοστά διάμετρος. Το είχα φτιάξει το 1983. Ήταν μόλις επέστρεψα από τις σπουδές μου από τη Γαλλία. Οι σπουδές σας είχαν... Οι σπουδές μου είχαν να κάνουμε ηλεκτρονικά. Είμαι ηλεκτρονικός μηχανικός. Αλλά το πάθος μου από μικρός ήταν η ενέργεια. Και έτσι έφτιαξα ένα μικρό, με το οποίο ψήναμε. Κυρίως ψάρι, ας πούμε. Και βλέπουμε και φωτογραφίες για το πώς λειτουργεί όλο αυτό το οποίο μας λέτε σήμερα και πώς μπορεί να εφαρμοστεί στον καθένα από εμάς. Άρα λοιπόν αυτό ουσιαστικά, θα ρωτήσω και πάλι, χρονικά σας πήρε 10 χρόνια να το φτάσετε στη μορφή που το βλέπουμε? Αυτό το συγκεκριμένο μοντέλο αρχίσαμε από το 2006. Την εντατική έρευνα, θα μου πείτε, χρειάζεται τόση πολλή έρευνα? Ο σκοπός δεν είναι απλώς να κατασκευάσεις ένα σύστημα. Υπάρχουν πάρα πολλά συστήματα ηλιακών φούρνων. Εμείς αυτό που θέλαμε είναι να κρατήσουμε την απόδοση, να είναι αποδοτικό, δηλαδή να μην χάνουμε πολύ από την προσπίπτουσα ενέργεια, αλλά ταυτόχρονα να είναι και σε μια οικονομική τιμή που να μπορεί ο κόσμος να το αγοράσει. Εάν κάποιος μπει στο διαδίκτυο, θα δει πάρα πολλά μοντέλα, τα οποία αυτά που είναι τουλάχιστον αποδοτικά είναι απαγορευτικές οι τιμές. Είναι απαγορευτικές, έτσι? Ναι.
Οπότε εμείς θέλαμε να δώσουμε κάτι το οποίο να είναι προσιτό. Και γι' αυτό μας πήρε τόσο πολύ χρόνο. Φυσικά θα έλεγα ότι ο κυριότερος λόγος ήταν οικονομικός. Δεν είχαμε την οικονομική δύναμη. Όλα αυτή την έρευνα τη χρηματοδοτούσαμε από το στέρημα μας, θα έλεγα. Δηλαδή, δεν υπήρχε κάποιος που θα μπορούσε να σας υποστηρίξει. Ναι. Πρέπει να πω εδώ ευτυχώς τον τελευταίο χρόνο κάποιος Γερμανός, και θα ήθελα να τον ευχαριστήσω πάρα πολύ, ο Βίλχεμ Κούλμαν. Thank you very much, Mr. Bill. Μας εμπιστεύτηκε και χρηματοδότησε όλη αυτή την έρευνα για να καταλήξουμε σε αυτό το μοντέλο. Και αντιλαμβάνομαι ότι η γνωριμία με τον Γερμανό που έχετε πει προήλθε μέσα από τον διαγωνισμό. Ναι. Δηλαδή πόσες δυνατότητες, ακόμη και αν δεν πάρεις το πρώτο βραβείο σε έναν παγκόσμιο ή διεθνή διαγωνισμό, πόσες δυνατότητες άλλες έχεις όμως να γνωρίσεις ανθρώπους που μπορούν να υποστηρίξουν αυτή σου την καινοτομία. Ναι, μα αυτό πιστεύω είναι και το πιο σημαντικό. Δηλαδή το σημαντικό δεν είναι το βραβείο αυτό καθεαυτό. Το βραβείο θα είναι ένα ποσό το οποίο θα το ξοδεύσεις, μπορεί να το ξοδέψεις καλά ή λάθος, δεν ξέρω, αλλά η εμπειρία και οι επαφές και με άλλους, ναι, η ανταλλαγή. Βλέπετε και εκεί το πώς δουλεύουν, βλέπετε ανταλλαγή ακριβώς σκέψεων, ιδεών, ναι. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εσείς ήσασταν μόνος σας ή απαρτιζόσασταν και από κάποια άλλα άτομα? Ήσασταν μόνος σας? Την εποχή που κάναμε αυτό το διαγωνισμό ήμουν μαζί με κάποιους από το Νεπάλ, οι οποίοι ενδιαφέρθηκαν. Και δουλέψατε σαν ομάδα? Όχι σαν ομάδα, αυτοί κάναν τη χρηματική, ας πούμε, συνεισφορά. Στο διαγωνισμό, ναι. Στο διαγωνισμό που πήρατε το πρώτο βραβείο, ναι. Ήταν ο διαγωνισμός, να πούμε για όσους δεν γνωρίζουν. Είναι το Climate Launchpad και είναι ένας ευρωπαϊκός διαγωνισμός στον οποίο λαμβάνουν μέρος πάρα πολλές χώρες, 28 χώρες αν δεν κάνω λάθος. Στο Άμστερνταμ ήταν 88 ίσως παρουσιάσεις, πολύ διαφορετικές η μια με την άλλη, αλλά που να έχουν σαν κύριο θέμα την επίδραση πάνω στο περιβάλλον. Και ποια είναι η χώρα που κέρδισε? Νομίζω η Σουηδία. Η Σουηδία, η Νορβηγία δεν κάνω. Με ποια έτσι καινοτομία? Ήταν μια πολύ καλή καινοτομία για την ανάπτυξη των ερήμων. Δηλαδή να μπορείς να φυτέψεις μέσα στις ερήμους φυτά. Πραγματικά, διότι όταν παρουσιάζετε και στείνετε και φτιάχνετε την ηλιακή πλάκα, τον ηλιακό φούρνο, πρέπει λοιπόν να μπορείτε να πείτε γιατί έχετε κατασκευάσει αυτό, τι καλό θα επιφέρει στο περιβάλλον, στην οικονομία, στον άνθρωπο γενικότερα. Όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να είναι καταγεγραμμένα. Ναι, πιστεύω θα είναι τεράστια η συμβολή του, όχι μόνο στο περιβάλλον και στην οικονομία, για πάρα πολλούς λόγους. Απλώς να αναφέρω, θέλετε, σαν reference, σαν σημείο αναφοράς, εάν πάρουμε στην Κύπρο 1000 νοικοκυριά, τα οποία ψήνουν ταυτόχρονα το μεσημέρι το φαγητό τους στο φούρνο, στον ηλεκτρικό φούρνο. Περίπου μέσος όρος είναι 2 κιλοβάτ ο κάθε φούρνος. Αυτό σημαίνει 2 μεγαβάτ, τα οποία θα μπορούσαμε να απελευθερώσουμε, ειδικά τις μέρες του καλοκαιριού που έχουμε ήλιο, προς άλλες κατευθύνσεις. Και αυτό πιστεύω είναι μια καλή, ας πούμε, συμβολή στην αποσυμφόρηση του δικτύου της ΑΕΚ. Αλλά η μεγαλύτερη μου προσωπικά έννοια, θέλετε, είναι τα 3 δισεκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο, οι οποίοι ψήνουν αναγκαστικά, διότι δεν έχουν άλλον τρόπο, να ψήσουν το φαγητό τους. Χρησιμοποιώντας τη φωτιά. Χρησιμοποιώντας τη φωτιά, ναι. Ενώ θα μπορούσαν και αυτοί, αν είχαν αυτή τη δυνατότητα, γιατί ξέρουμε τις συνέπειες της φωτιάς και το πόσο ξύλο και τις διαδικασίες και... Εάν μου επιτρέπετε να πω κάποιους αριθμούς, θα είναι σοκαριστικοί οι αριθμοί. Εάν υποθέσουμε απλώς ότι από τα 3 δισεκατομμύρια κάθε 6 άτομα ψήνει ένας, ας πούμε, σημαίνει ότι μισό δισεκατομμύριο άνθρωποι ψήνουν ταυτόχρονα, όχι ταυτόχρονα, αλλά μισό δισεκατομμύριο ψήνουν το φαγητό τους με ξύλα.
Και με την προϋπόθεση ότι περίπου 3 κιλά ξύλα χρειάζονται για το ψήσιμο ενός φαγητού κανονικού. Αυτό σημαίνει 1,5 δισεκατομμύριο κιλά ξύλα για κάθε φαγητό. Εάν το πολλαπλασιάσουμε επί 1,8 για να δούμε πόσο διοξίδιο του άνθρακος απελευθερώνεται στην ατμόσφαιρα, να αντιλαμβάνεστε τι ποσότητες μιλάμε. Γιατί πολύ μεγάλες ποσότητες μιλάμε. Ναι, τεράστιες. Δηλαδή η ρήπη των αυτοκινήτων μπορεί να είναι 0 κοντά σε αυτό, όταν το δούμε στην πραγματική του κλίμακα. Πολλοί οι μελετητές κάνουν, κατά τη γνώμη μου, το λάθος να θεωρούν ότι η καύση του ξύλου είναι ουδέτερη, διότι το ξύλο απελευθερώνει το διοξίδιο που απορρόφησε. Τα πράγματα νομίζω δεν είναι ακριβώς έτσι, διότι το ξύλο, αν το αφήναμε ζωντανό σαν δέντρο, θα μπορούσε να απορροφήσει πολύ περισσότερο από το διοξίδιο του άνθρακος, το οποίο εμείς με τους διάφορους τρόπους φορτώνουμε την ατμόσφαιρα, θέλετε. Λοιπόν, υπάρχει αυτός ο ηλιακός φούρνος. Μετά από 1 χρόνο, τι έχετε κάνει, σε ποιο στάδιο βρίσκεστε? Αυτή τη στιγμή είμαστε στο στάδιο της βιομηχανοποίησης του. Ελπίζουμε, αν όλα πάνε καλά και προς το παρόν φαίνεται όλα να πηγαίνουν καλά, τέλος Ιουλίου, αρχές Αυγούστου, να μπορούμε να παραδίδουμε αυτό το φουρνάκι στον κόσμο. Στα νοικοκυριά που έχουν αποφασίσει να το... που έχουν αποφασίσει, ναι. Και μιλάμε, είπατε κι εσείς ότι ο στόχος ήταν να δημιουργηθεί κάτι που μας έχετε πει για ποιους λόγους, αλλά το τρίτο ήταν να μπορεί να έχει πρόσβαση το κάθε νοικοκυριό. Ακριβώς. Να μην είναι κάτι που είναι αποτρεπτικό λόγω της τιμής, γιατί όπως είπατε κι εσείς πριν, βλέπουμε κάτι ανάλογο, αλλά μόλις πατήσουμε και δούμε την τιμή... είναι αποτρεπτική. Γιατί τιμές μιλάμε περίπου, δηλαδή οι αποτρεπτικές τιμές πάνω σε αυτά κυμαίνονται μεταξύ των 1.000 και 1.500 ευρώ ανάλογα? Όπως είπα και προηγουμένως, όταν μπει κάποιος στο ίντερνετ θα δει τουλάχιστον πάνω από 250 μοντέλα, θα έλεγα. Τα μοντέλα τα οποία όμως έχουν την πραγματική απόδοση κυμαίνονται γύρω στα 400 με 600 ευρώ. Και υπάρχουν και μοντέλα που είναι 1.000, 1.200 και περισσότερο. Ανάλογα από πού προέρχονται. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, αυτές οι πλάκες που είπαμε, οι ηλιακές πλάκες, μέχρι πόση ώρα μπορούν να ψήσουν, τι αποδοτικότητα, απόδοση? Ναι, να σας πω. Στην περίπτωση αυτή, όπως βλέπετε, το φουρνάκι έχει είναι 2 παραβολικά κάτωπτρα, τα οποία συγκεντρώνουν την ακτινοβολία πάνω στην εστία, η οποία εστία είναι ο ίδιος ο φούρνος. Η εστία είναι ο ίδιος ο φούρνος. Ναι. Και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα στο εσωτερικό του φούρνου να αυξάνεται η θερμοκρασία μέχρι 220 βαθμούς Κελσίου, που είναι υπεραρκετή για να ψήσουμε οτιδήποτε. Πραγματικά είναι υπεραρκετή. Κανένας δεν χρησιμοποιεί τους 220. Εγώ δηλαδή προσωπικά... 180 συνήθως, ναι. Ταυτόχρονα όμως πρέπει να τονίσουμε ότι είναι εντελώς ασφαλής, διότι στο εξωτερικό μπορούμε να αγγίξουμε το γυάλινο αυτό είναι εστία. Χωρίς να καούμε. Χωρίς να καούμε. Όχι μόνο εμείς, ούτε από ατύχημα τα παιδιά ή κάποιο πουλί. Διότι σε πολλά πουλιά τους αρέσει να βλέπουν το είδωλο τους και πλησιάζουν, ειδικά όταν είμαστε στην εξοχή. Ούτε φωτιά μπορεί να προκαλέσει, άρα μπορεί άνετα να χρησιμοποιηθεί και στο δάσος. Αυτός ήταν ο σκοπός. Ο σκοπός είναι η βαλίτσα που κλείνει και την παίρνουμε μαζί μας. Αυτό είναι. Ναι. Και περνάμε καλά όπου κι αν είναι. Πάμε στην παραλία, πάμε στο βουνό, οπουδήποτε. Ναι. Το χρησιμοποιούμε και είναι πολύ ασφαλές αυτό που είπατε, ότι δεν μπορεί κάποιος να καεί, ότι έχετε προβλέψει και όλο αυτό. Γιατί οι ανάλογες πλάκες μου έχει τύχει να ακουμπήσω και πραγματικά παθαίνεις έγκαυμα. Σίγουρα. Οπότε αυτή πραγματικά είναι καινοτομία. Ναι. Και σας πήρε χρόνια. Γι' αυτό που είπατε πριν, ότι το να εφαρμοστεί και να βγει αυτό το πράγμα, ότι περνούσατε από διάφορες διαδικασίες. Σίγουρα και εσείς στην πρώτη σας εφαρμογή μπορεί και να έβγαζε αυτό που λέμε, ότι ακουμπούσε στην πλάκα και γεγόσουν. Πώς το καταφέρατε όμως αυτό, να είναι η πλάκα, να υπάρχει πλάκα, αλλά να κουμπάω και να μην καίγομαι? Ναι, αυτό είναι ο ειδικός σχεδιασμός της εστίας. Μεταξύ του εσωτερικού κυλίνδρου και του εξωτερικού υπάρχει ένα κενό αέρος. Αυτό από τη μια μας επιτρέπει να μην έχουμε απώλειες μεγάλες ή ελάχιστες, θα έλεγα. Ο κυλίνδρος. Και ταυτόχρονα, αφού είναι ο εσωτερικός κυλίνδρος που συγκεντρώνει την θερμότητα,
ο εξωτερικός μένει κρύος. Όταν λέμε κρύος, το maximum που έχουμε πάρει είναι γύρω στους 45 βαθμούς που μπορούμε άνετα να κρατήσουμε το χέρι μας χωρίς κανένα πρόβλημα, στους 45 βαθμούς. Ενώ εσωτερικός ανεβαίνει 220, όταν είναι κενό, δηλαδή δεν βάλουμε τίποτα μέσα, μπορεί να πάει και 240. Και τι ποσότητες φαγητού μπορεί να κάνει η συγκεκριμένη? Ναι, αυτό το μοντέλο, το οποίο όπως είπαμε είναι το κινητό μοντέλο, μπορεί να δεχτεί μέχρι 3,5 κιλά κρέας, αν το κάνουμε σε αναλογία. Η χωρητικότητα όμως σε λίτρα είναι 5 λίτρα εσωτερικά. Ναι. Οπότε θα μπορούσαμε να πούμε ότι για 8 άτομα, ανετότατα. Ναι, για μια οικογένεια 8 άτομα, που δεν νομίζω να υπάρχουν πολλές στην Κύπρο 8 άτομα οικογένειες, είναι υπεραρκετό. Ναι. Είναι υπεραρκετό. Ναι. Και σε αυτό τον ηλιακό φούρνο μπορούμε να ψήσουμε από φαγητό μέχρι και ψωμί, αντιλαμβάνομαι. Ναι, και ψωμί και γλυκίσματα, κάναμε πίτσα προχθές, ό,τι θέλουμε μπορούμε να ψήσουμε. Και φασολάδα, δηλαδή φαγητά της κατσαρόλας. Αλλά και η φασολάδα είναι ένα φαγητό που θέλει πολλή ώρα, βέβαια. Ναι, αλλά ψήνεται πολύ εύκολα, όταν φυσικά το φουσκώσουμε. Τώρα να πάμε στο θέμα της καθαριότητας. Έχετε προνοήσει τραβώντας τον κύλινδρο να μπορεί εσωτερικά είναι ο εξωτερικός κύλινδρος, ο οποίος είναι αυτός που μαζεύει την θερμική ενέργεια. Εσωτερικά έχουμε ένα από ανοξίδωτο κύλινδρο για να προστατεύει τον γυάλινο, ας πούμε. Δεν είναι γυάλινος, είναι borosilicate glass ονομάζεται. Είναι ένα ειδικό γυαλί πυρήμαχο. Και εσωτερικά αυτού που αντέχει σε πολύ μεγάλες θερμοκρασίες. Ναι. Και εσωτερικά υπάρχει αυτό που λέμε στα κυπριακά το σινί, το οποίο είναι ειδικά διαμορφωμένο στρογγυλό για να μην χάνουμε από τον χώρο, από τον όγκο τον εσωτερικό, τα οποία βγαίνουν και πλένονται πολύ εύκολα. Πολύ εύκολα, χωρίς να χρειάζεται. Ειδικά αν τα πλύνουμε αμέσως μετά τη χρήση, φεύγουν αμέσως χωρίς κανένα πρόβλημα. Και επειδή είναι και ανοξίδωτα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το σύρμα που λέμε αυτό για να το καθαρίσουμε. Και τι διάρκεια ζωής έχει συγκεκριμένη φόρμουλα ή συγκεκριμένη ηλιακή πλάκα ή φουρνάκι? Η διάρκεια ζωής τους φυσικά πρέπει να το δούμε στην πράξη, αλλά μέσα από την εμπειρία μας, αν θέλετε. Πριν μου απαντήσετε, να περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε πίσω, να μας πείτε τη διάρκεια ζωής, να μας δώσετε και άλλες πληροφορίες για αυτό το υπέροχο ηλιακό φουρνάκι. Ωραία. Κυρίες και κύριοι, είμαστε μαζί σας και πάλι με τον κύριο Σάβα Χατζηξενοφόντος. Μας έχει παρουσιάσει τον ηλιακό φούρνο, μας έχει εξηγήσει κάτω από ποιες συνθήκες και με ποια φόρμουλα δημιουργήθηκε. Θέλω πριν πάμε και να μας πείτε περισσότερα για τον φούρνο και για τις πλάκες αυτές, θα ήθελα να μας πείτε λίγο για την εκδήλωση, διότι αυτή η εβδομάδα, κυρίες και κύριοι, που διανύουμε είναι η εβδομάδα ενέργειας, η οποία έχει καθιερωθεί, η Διεθνής Εβδομάδα Ενέργειας, και αυτές υπήρχαν εκδηλώσεις που και εκεί με τον Υπουργό Εμπορίου παρουσιάσατε αυτό το φουρνάκι, δεν είναι? Ναι, στο Πάρκο Ακρόπολης ήταν το απόγευμα. Ψήσαμε κλέφτικο, ψάρι, ρύζι, πατάτες. Ο Υπουργός τα δοκίμασε όλα? Δεν πρόλαβε να τα δοκιμάσει δυστυχώς, αλλά είχαμε μια πολύ καλή συνομιλία. Πώς του φάνηκε η δική σας? Εξαιρετικά. Τα σχόλια ήταν εξαιρετικά. Μας υποσχέθηκε ότι θα μπορέσει να βοηθήσει ίσως. Ξέρετε, πριν 1,5 χρόνο περίπου κάναμε μια αίτηση για την καινοτομία σε αυτό το σχέδιο για τις επιχειρήσεις της καινοτόμες, και περιμένουμε ακόμη απάντηση αν το προϊόν μας είναι καινοτόμο ή όχι, και απλώς εξέφρασα την ανησυχία μας για την καθυστέρηση. Μας έδωσε κάποιες εξηγήσεις ο κ. Υπουργός. Περιμένουμε να δούμε τι θα αποφασιστεί περαιτέρω. Μάλιστα, διότι αυτές οι ιδέες, οι καινοτομίες είναι πολύ ωραία να στηρίζονται, γιατί γι' αυτό υπάρχουν και αυτά τα προγράμματα, για να σας δίνουν το κίνητρο στον καθένα από εσάς να μπορεί να εφαρμόσει αυτό που έχει σκεφτεί, αυτή την καινοτομία, αυτή την ιδέα, η οποία ιδέα, όπως είπαμε και πριν, μεταφέρεται παντού, από το βουνό μέχρι τη θάλασσα. Είναι μια βαλιτσούλα που ο καθένας από εμάς
μπορεί να την έχει. Και να δούμε και ένα σχετικό βίντεο που θα το σχολιάζουμε με τον κύριο Χατζη Ξενοφόντος, που θα μας εξηγεί ακριβώς, κυρίες και κύριοι, τη φόρμουλα, την καινοτομία αυτή και την ιδέα, όπως είπαμε, του να στηθεί. Και βλέπουμε στις οθόνες μας τώρα ότι υπάρχει αυτή η καινοτομία, που βλέπουμε, ας πούμε, ότι στην παραλία, αυτό που λέγαμε πριν. Αυτό είναι στην παραλία του Governor Speech, στην ακτή του κυβερνήτη, και ήταν με την ευκαιρία μιας συναισθίασης των λαπιθιωτών. Και απλώς ήθελα να παρουσιάσω στους συγχωριανούς μου αυτόν τον καινοτόμο προϊόν, και όχι μόνο. Πάρα πολλοί τουρίστες και ξένοι και ντόπιοι πέρασαν και έδειξαν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, πρέπει να πω. Τώρα τι είναι αυτό που εφαρμόζεται μέσα? Τώρα βάζουμε... Κλέφτικο? Αυτό είναι ψάρια. Και ψάρι. βάζουμε τσιπούρες. Χωράει, αυτή τη στιγμή βάλαμε 7 τσιπούρες μέσα, μεγάλες τσιπούρες. Σε περίπου μία ώρα θα είναι έτοιμες για φαγητό. Βάλαμε επίσης κλέφτικο και πατάτες, γλυκοπατάτες, πολύ καλές γίνονται οι πούλες οι κυπριακές. Όπως βλέπετε, χωρίς να ενοχλούμε κανέναν, ούτε με κάρβουνα, ούτε με τον καπνό που θα μπορούσε να βγει. Βλέπουμε εδώ τώρα βγάζουμε το ψωμί που είχαμε κάνει αρχικά, για να δώσουμε και πλήρες φαγητό, ας πούμε. Εδώ βλέπουμε τώρα να βγαίνουν οι τσιπούρες. Αυτές πρέπει να είναι οι τσιπούρες. Όχι, αυτό είναι το κρέας το κλέφτικο. Μάλιστα. Ναι, και το κλέφτικο πόση ώρα ήθελε για να γίνει? Το κλέφτικο λοιπόν, περίπου 2 ώρες είναι έτοιμο. Αν το συγκρίνουμε με τις 3 ώρες που χρειάζεται το κανονικό μέσα σε ένα φουρνί και τις 5 ίσως ώρες, 3 με 5 ώρες για να το πυρώσουμε που λέμε, αντιλαμβάνεστε ότι είναι πολύ πιο σύντομο το... Και εξηγείτε, εδώ βλέπουμε και τον Μητροπολίτη Μητροπολίτη Κερηνίας. Ναι, εδώ είναι και ο Μητροπολίτης Κερηνίας, ο οποίος μας επισκέφθηκε και πραγματικά ήταν πολύ εγκαρδιά. Ναι. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχει ενδιαφέρον ο κόσμος πώς το παρατηρεί όλο αυτό. Πολύ ενδιαφέρον, ναι. Τα πρώτα σχόλια και που έχετε πάρει, γιατί πλέον αυτό το προϊόν υπάρχει, θα ξεκινήσει σιγά σιγά να υπάρχει στα σπίτια μας. Τι είναι, πώς νιώθετε, τα συναισθήματα μετά από τόσα χρόνια που σας πήρε? Να σας πω, με συγκινεί το ενδιαφέρον του κόσμου, θα έλεγα. Πρέπει να πω όμως ότι ο Κύπριος ακόμα δεν φοβάται να κάνει τη λεγόμενη προαγορά, που είναι ίσως η κυρία βοήθεια, θέλετε, που υπάρχει και στο εξωτερικό, το λεγόμενο crowdfunding, δηλαδή η βοήθεια από τον κόσμο για να μαζευτούν λεφτά για την ανάπτυξη. Και όσες προσπάθειες κάναμε, είναι διστακτικός ο κόσμος, αλλά πολλοί θα ήθελαν, αν το είχαμε εκείνη τη στιγμή εκεί, να το αγοράσουν. Και όχι έναν και πολλές φορές και δύο. Ναι. Γιατί το είδαν εκεί στην πράξη πώς λειτουργεί. Ναι. Αυτό που βλέπουμε τώρα είναι το μοντέλο για το οποίο κάναμε αίτηση για την επιδότηση για την καινοτομία. Είναι ένα μεγάλο μοντέλο με το οποίο μπορούμε να ψήσουμε μεγάλες ποσότητες. Για να καταλάβετε συγκριτικά, το κινητό είναι 5 λίτρα, αυτό είναι 35 λίτρα. Και αναμένετε να δείτε... Και αναμένουμε τα αποτελέσματα, να δούμε πότε θα μας εγκριθείτε και πότε θα ξαναξεκινήσει να λειτουργεί το συγκεκριμένο σχέδιο. Γιατί υπήρξε μια στασιμότητα τα τελευταία 2 χρόνια. Σας ρώτησα πριν, διάρκεια ζωής, τη συγκεκριμένη ψισταριά. Θα ήθελα να μας πείτε πόσα χρόνια... Να σας πω, δίνουμε 2 χρόνια εγγύηση καταρχήν. Οπότε στα 2 χρόνια αυτά, οτιδήποτε συμβεί από το σύστημα, μπορούμε να έχουμε πλήρη ανταλλακτικά και των κύλινδρων και τους καθρέφτες. Η διάρκεια ζωής τους, αντιλαμβάνεστε, το γυαλί, η ζωή του είναι πάρα πολλά χρόνια, δεν έχει τίποτα. Αν δεν το σπάσουμε εμείς ήδη, η διάρκεια ζωής του είναι τεράστια. Το μόνο που πιθανόν να χρειαστεί μέσα στον χρόνο είναι ο καθρέφτης, ο οποίος με το σκούπισμα, εάν δεν προσέξουμε και χρησιμοποιήσουμε κάποιο τελούι που λέμε στα κυπριακά, να το έχουμε έτσι, για να το γδάρουμε, τότε θα γίνει πιο θαμπόν και δεν θα είναι αποδοτικό. Αλλά με 10 ευρώ
μπορούμε να το αντικαταστήσουμε. Είναι τέτοιος ο σχεδιασμός που μας επιτρέπει να το αλλάξουμε πολύ εύκολα. Και να το αλλάξουμε και φθηνά. Αυτό είναι και το φθηνά. σημαντικό. Ναι, πάντα το πρώτο μας μέλημα είναι να είναι χαμηλό κόστος. Υπάρχει κάποιος τρόπος που πρέπει να τα καθαρίζουμε αυτές τις πλάκες? Είπατε πριν ότι δεν πρέπει να είναι τα υλικά. Είναι με απλό ενόπνευμα και ένα πανί που να είναι μαλακό ή χαρτί κουζίνας. Για να το αποστηρώσουμε, λέτε, με ενόπνευμα, δεν χρησιμοποιούμε όχι άλλα αποστηρώση. απορριπαντικά, με χημικά. Υπάρχουν αυτά που χρησιμοποιούμε για να καθαρίζουμε τα τζάμια. Αυτό είναι το καλύτερο. Ναι. Μπορούμε να τα καθαρίσουμε. Ναι, σίγουρα. Δεν υπάρχει πρόβλημα ότι το κανένα χημικό πρόβλημα. που όχι, έχει μέσα. Όχι. Κανένα πρόβλημα. Και ο κύλινδρος πλένεται με τον ίδιο τρόπο? Ο κύλινδρος πλένεται με τον ίδιο τρόπο, πρέπει όμως να τον πλένουμε όταν είναι κρύος. Πρέπει να μην βάλουμε νερό ζεστό, όπως και Γιατί? Όσο μικρή και να είναι η θερμική συστολή, η διαστολή του υλικού αυτού και είναι αυτό που του δίνει την ιδιαιτερότητα να αντέχει, αντιλαμβάνεστε και σε ένα Pyrex, όταν είναι κρύο νερό, θα το ραγίσει. Αυτή είναι η μόνη μας έννοια, θέλετε να το πω έτσι. Και πόσες φορές το έχουμε πάθει αυτό που είπατε, ναι. Να βλέπουμε λοιπόν ακριβώς γιατί στο ζεστό έχουμε ρίξει το παγωμένο, να ραγίζει το Pyrex, αυτό το γυαλί που είναι το πυρήμαχο. Ναι. Επειδή όμως προστατεύεται το γυαλί, εσωτερικά τουλάχιστον, δεν υπάρχει, να το πω, ανάγκη τακτικής χρήσης οποιοδήποτε τρόπου για να το καθαρίσουμε. Εξωτερικά, με αυτά τα συνηθισμένα υγρά καθαρισμού που κάνουμε για τα τζάμια, είναι αρκετό. Νέα παιδιά, πώς είδαν αυτή την ιδέα σας? Θέλω να μου πείτε. Τα νέα παιδιά καταπληκτικά. Χτες είχε παιδιά του δημοτικού, παραδείγματος χάρη, και προσπαθούσαν να εξηγήσουν στους γονείς τους αυτό το θαυματουργό σύστημα ψησίματος. Ξέρετε, καμιά φορά τα παιδιά μας προηγούνται από μας πάρα πολύ. Δηλαδή είναι καταπληκτικό. Και το είδατε κι εσείς εχθές. Ναι. Και εχθές και σε όλες τις εκδηλώσεις. Και σε όλες τις εκδηλώσεις που σας καλούν, φαντάζομαι, για να το παρουσιάσετε και να εξηγήσετε. Ναι. Στα πανεπιστήμια τώρα οι πιο μεγάλοι φοιτητές? Ακόμα σε πανεπιστήμια δεν έχουμε κάνει κάποια εκδήλωση, το προγραμματίζουμε όμως. Πρέπει όμως να πω, επειδή σε όλα αυτά στις διάφορες εκδηλώσεις, startups που λέμε στην Κύπρο, που έχουμε λάβει μέρος, έχουμε γνωρίσει πάρα πολλούς και φοιτητές και νεαρούς, οι οποίοι με τρομερές ιδέες, άλλες προχωρούν, άλλες μένουν στάσιμες. Τα σχόλια ήταν, τι να πω, συγκινητικά, δεν υπάρχει τρόπο να το εκφράσω. Είναι όλοι πάρα πολύ ευχαριστημένοι, ενθουσιασμένοι. Είναι ένα κίνητρο και για τα υπόλοιπα παιδιά που θα ήθελαν να παρουσιάσουν μια καινοτομία, που ασχολούνται με το θέμα της τεχνολογίας, της επιστήμης και το ενώνουν όλο αυτό, να μπορέσουν να κάνουν ανάλογες φόρμουλες. Και δε τώρα που η οικονομική κρίση έχει επηρεάσει πάρα πολύ, που όλοι λένε βρέστε μια καινοτομία, βρέστε μια νέα φόρμουλα να παρουσιάσετε κτλ. Θεωρώ ότι έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό. Να σας πω, νομίζω η Κύπρος δεν είναι καινοτομίες που στερείται. Στερείται την χρηματοδότηση των καινοτόμων ιδεών. Δηλαδή υπάρχει μια γραφειοκρατία, δεν ξέρω πού να το αποδώσω. Στο τέλος καταλήγουμε να λέμε ότι είναι η γραφειοκρατία. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, μπορεί να είναι κάτι άλλο. Αλλά ειλικρινά σας λέω, έχω δει τόσες πολλές πρωτοπόρες ιδέες, καινοτόμες όλα αυτά τα χρόνια, που η Κύπρος έχει τεράστιο δυναμικό. Απλώς χρειάζεται να το αξιοποιήσει, να φύγει από αυτή τη φόρμουλα της γραφειοκρατίας, να είναι λίγο πιο εύκολα τα πράγματα, λίγο πιο προσβάσιμα και όλα αυτά τα κίνητρα να δίνονται επί της ουσίας και να δίνονται πραγματικά, για να λέγονται κίνητρα. Διαφορετικά δεν είναι κίνητρα. Να σας πω κάτι το οποίο λέω σε διάφορες συζητήσεις που κάνουμε. Λέμε ότι το κράτος δεν είναι επενδυτής. Και όντως δεν είναι επενδυτής. Είναι όμως συνέτερος σε οτιδήποτε κάνουμε, διότι έχει 19% το ΦΠΑ. Θα μπορούσε με κάποιους τρόπους να βοηθήσει όλα αυτά τα παιδιά, όλους αυτούς τους νέους και όχι μόνο νέους, στους οποίους συμπεριλαμβάνω και τον εαυτό μου, να αναπτύξουν αυτές τις καινοτόμες ιδέες. Πρέπει να βρεθεί κάποιος τρόπος, δεν είμαι εγώ ο ειδήμων για να το πω,
να πω ποιος είναι ο τρόπος, αλλά όταν το ψάξουν θα το βρουν. Πρέπει να το ψάξουν, να έχουν επιμονή και υπομονή. Και υπομονή. Αυτά τα δύο πρέπει να συνδυαστούν, γιατί αλλιώς δεν βγαίνει το αποτέλεσμα. Και θα βρει ο καθένας από τα νέα παιδιά, από αυτούς που έχουν τη διάθεση να το κάνουν, τους τρόπους. Σίγουρα τα πράγματα αν ήταν πιο εύκολα θα ήταν ακόμη καλύτερα, αλλά υπάρχουν οι δυσκολίες εκεί για να τις αντιμετωπίζουμε. Είτε αυτό έχει σχέση με την τεχνολογία ή γενικότερα με τη ζωή. Έτσι, πριν κλείσουμε λοιπόν, να πούμε άλλη μια φορά ότι αυτή η καινοτομία θα μπορεί πλέον να έρθει στο σπίτι μας. Είπατε ότι από τον Αύγουστο τέλος Ιουλίου, αρχές Αυγούστου, ναι. Θα μπορεί ο καθένας από εμάς να την έχει σπίτι του, να την έχει όπου βρίσκεται, τη βαλίτσα του μαζί. Ακριβώς, αυτός είναι ο σκοπός. Πιστεύω ότι, επειδή ξέρετε, η κουλτούρα εδώ του Κύπριου, μου έχει τύχει να δω διπλοκάμπινο και από πάνω να είναι αναμένη φουκού. Λοιπόν, αυτό θα μπορεί να εφαρμοστεί το ίδιο σε οποιοδήποτε αυτοκίνητο, αλλά χωρίς να κάνει το οτιδήποτε κακό στο περιβάλλον. Και τώρα απαγορεύεται δια νόμου το άναμα καρβούνο στην παραλία. Οπότε. Απαγορεύεται δια νόμου πλέον. Ναι. Οπότε, ήρθε στη σωστή στιγμή. Διότι και το κλέφτικο μας αρέσει και το καλό φαγητό είναι. Και ξέρετε, αυτό που λέω για το κλέφτικο, και δεν το λέω εγώ, μου το είπαν ορισμένοι στις διάφορες εκδηλώσεις. Έχουμε φουρνί για κλέφτικο, λένε, αλλά το πληρώνουμε 2 φορές το μήνα αν το πληρώσουμε. Διότι χρειάζεται διαδικασία, πρέπει να βάλουμε πολύ κρέας μέσα. Ενώ με αυτόν τον τρόπο, ακόμα και για 2 άτομα, βάζεις 2 κιλά ή 1 κιλό κρέας και έχεις το κλέφτικο σου, το οποίο είναι ο πιο υγιεινός τρόπος ψησίματος. Κύριε Χατζηξενοφόντου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Σας εύχομαι καλή συνέχεια. Θα ήθελα να ευχαριστήσω, αν μου επιτρέπετε, κάποιους συνεργάτες όμως, οι οποίοι παίξαν πολύ σπουδαίο ρόλο για την ανάπτυξη αυτού του προϊόντος. Τον Ηρακλή Στρούθο, τον Γιώργο Νικολάου, οι οποίοι στάθηκαν δίπλα μου όλα αυτά τα χρόνια και ανιδιοτελώς. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, να ευχηθούμε καλό υπόλοιπο της ημέρας. Σας ανανεώνουμε το τηλεοπτικό μας ραντεβού για αύριο στη 1. Γεια σας.